για να κάνω τη σιγαριά να γυρίσει από τη μια κοινωνία από την άλλη, γιατί και τα δύο τα θεωρούσαμε. Έχουν διαφορετικό στυλ, διαφορετικό ύφος. Αποφάσισαν τελικά να μοιράσουν την πρώτη θέση στα δύο αυτά μήκη. Θα μην προβολή καθόλου να τα δείτε και μετά θα κυκλοφορήσουμε τα παιδιά που είναι εδώ οι δημιουργοί τους. Σε κάθε βλέψη τον κόσμο διαφορετικά. Μια φιλοσοφία ζωής. Μια τέχνη. Είναι η κορυφαία λειτουργία ενός οργανισμού που όταν συνδυαστεί με αποτελεσματική επικοινωνία απογειώνει τον οργανισμό. Το marketing για μένα σκέφτεται πολύ τυχαία. Ελπίζω όμως να εκπληρώσει τα μοιρά μου. Αυτή είναι η ταράδια της επιχείρησης στα βάρη. Η οποία μπορεί να βελτιώσει την ανταγωνιστικότητα και της επιχείρησης σε μικρό επίπεδο και της εθνικής οικονομίας σε μάκρο επίπεδο. Στο τμήμα Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας ευχόμαστε χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στο τμήμα Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας. Αποφάσισε λοιπόν να το μοιραστεί με τους followers του, αλλά κυρίως Oh, come on, guys. You know you mean a lot to me. It's just a Sandy does too. I'm going to do anything I can to do that. I got
δείξουμε και στην πράξη ότι οι φοιτητές μας έχουν και δημιουργικότητα και ποικιλία στο πώς βλέπουν τα πράγματα και πώς βλέπουν το marketing. Και εδώ να σας καλέσουμε, να σας ευχαριστήσουμε που ήρθατε και να σας καλέσουμε το που φεύγουν έξω. Ελπίζω να το βράσετε. Υγεία και σοφία, τίποτα άλλο. Έτσι τώρα τι κάναμε. Τώρα... Πάμε και στα αγγλικά, γυράμε. Τώρα πώς θα την πρώτα από αυτά που πάμε. Δεν πειράζει να την κόψουμε πάντως. Κύριο Απλονίτη. Λοιπόν, κόβω το πρώτο για το τμήμα. Αυτή αυτό είναι για τις πλανικές αρχές. Κοιτάξτε το κάνουμε.